Με το auto hold, το auto hold είναι το συγκράτησης. Δηλαδή, αν αφήσεις το φρένο σου, δεν αρχίζει να τσουλάει το αυτοκίνητο. Αλλά αν πατήσεις λίγο τον γκάζι, θα ξεκινήσει. Δεν το πατάμε τώρα. Η άλλη ένδειξη, το B. Το B είναι το brake. Φρενάκι. Πατάμε το φρενάκι. Το brake, εκεί που θα το οδηγείτε ουσιαστικά το αυτοκίνητο όταν θα το μάθετε, δουλεύεις μόνο το πετάλι του γκαζιού. Και το αμάξι κάνει φρενάρισμα προοδευτικό. Δηλαδή, αλλά άμα θέλω κι εγώ. Εννοείται, εσύ θα το πατήσεις το φρένο. Απλά το φρενάρισμα, το recuperation που κάνει στο B είναι 30% περισσότερο. Είναι καλύτερα να το δουλεύεις στο brake. Στο brake. Το οποίο brake ουσιαστικά θα το δουλεύεις και θα έχεις εδώ να δεις ενδεικτικά, έτσι, τις φορτίσεις εδώ που λέει στα στοιχεία και θα βλέπεις εδώ όταν θα αφήνεις τον γκάζι και το αυτοκίνητο θα φρενάρει, θα βλέπεις εδώ θα σου πηγαίνει μείον και θα σου φορτίζει κιλοβατόρες στην μπαταρία. Άρα είναι καλύτερα, δηλαδή καλύτερη αυτονομία έχω με αυτό. Σωστά, εδώ. Θα σου μεγαλώνει την αυτονομία. Μάλιστα. Πάρκινγκ. Ναι. Να φύγουμε από το άγχος, μην πατήσω γκάζι. Okay. Λοιπόν, μπαίνουμε. Φρένο, ενεργοποιείται το αυτοκίνητο. Μας ανάβουν τα λαμπάκια. Πες μου κάτι, με το φρένο με το που μπαίνω μέσα και πατάω φρένο, με το που κάθεσαι στη θέση, ενεργοποιείται. Αυτό πέρα δεν χρειάζεται να το πατήσω. Όχι. Τίποτα. Αυτό γιατί είναι εδώ? Αυτό το σβήνεις. Α, το σβήνω. Μάλιστα, okay. Εμάς με το που πατήσεις φρένο ενεργοποιείται τα αμάξι. Παίρνει ρεύματα, τα πάντα. Okay. Κάνουμε drive και μας ανάβει η ένδειξη ready. Ναι. Πράσινο. Πατάμε γκάζι, φεύγουμε. Ναι. Όταν σταματάμε, ούτως ή άλλως το αυτοκίνητο έχει auto hold. Δηλαδή δεν τσουλάει όπως τα αυτόματα. Ναι. Οπότε να χρειάζεται να είμαστε με το φρένο πατημένο. Σωστά. Απλά ακουμπάμε λίγο τον γκάζι και ξεκουμπώνει. Φτάνουμε στον προορισμό μας. Πάρκινγκ. Ναι. Όλα είναι στο χέρι. Φρενάκι. Reverse. Ναι. Πίσω κάμερα. Ναι. Και park pilot και κάμερα. Ναι. Πάρκινγκ. Ναι. Εδώ πέρα τώρα που είδα, αυτές είναι οι καταναλώσεις. Εδώ θα σου βγάζει 3 μετρήσεις. Από εκκίνηση, μεγάλο διάστημα, από φόρτιση. Θα σου βγάζει μέσους όρους. Πώς βγάζεις τα αυτοκίνητα συμβατικά λίτρα ανά 100. Δηλαδή, την άλλη εβδομάδα θέλω να πάμε Θεσσαλονίκη, να το δούμε. Έτσι. Πού θα βλέπω ότι εδώ έχω τις καταναλώσεις, έτσι. Τώρα που θα πάρει χιλιόμετρα θα στο βγάζει. Μάλιστα. Θα σου έχει long time, από φόρτιση και από εκκίνηση είναι το κάθε φορά που ξεκινάς τα μάξι. Δεν έχει σημασία ότι πρέπει να περιμένω, ας πούμε, να φτάσει στο 30%, στο 20%, στο 50%, στο 70%. Δεν έχει σημασία, ας πούμε. Απλά το κουμπώνω και... Το long time και η υγεία της μπαταρίας, είπαμε, έχει να κάνει με το να διατηρούμε το αυτοκίνητο μεταξύ 20 και 80%. Εδώ πατώντας μπαίνω μέσα να τα βλέπεις, έτσι, δεν είναι κάτι... Ναι, όχι, καλά κάνεις. Έτσι, αυτά όλα είναι ουσιαστικά τα status του αυτοκινήτου. Μπαίνεις μέσα, βλέπεις διάφορα στοιχεία, battery care mode, αυτό θα σου βγάζει υπενθυμίσεις αν θέλεις για το care, την υγεία της μπαταρίας. Φόρτιση σου δείχνει το status. Ωραίο είναι να το δουλεύεις εδώ στο όχημα, να σου δείχνει το recuperation που κάνει και την ανάκτηση που σου κάνει στο αυτοκίνητο. Φεύγουμε από εδώ. Τηλέφωνο απλά. Το τηλέφωνο. Ναι. Το συνδέσουμε. Σε ως κλήση. Εδώ πέρα σε ως κλήση πατάς και είσαι σε κάποιο κέντρο, αν δεν κάνω λάθος. Το 112. Μπράβο, ναι. Το 112. Το Volkswagen 1371 είναι το Bluetooth. Θα το βρίζει αν κάνει τη σύζευξη. Με το τετραγωνάκι εδώ σε επαναφέρει στο κεντρικό μενού. Ραδιόφωνο. Πάμε λίστα σταθμών αγαπημένα. Μπορούμε να έχουμε διάφορα στοιχεία. Ψηφιακό ραδιόφωνο. Μας έχει τους σταθμούς έτοιμους. Μπορείς οτιδήποτε θέλεις να κάνεις, να βάλεις αγαπημένα, να τα αποθηκεύεις. Έτσι. Άμα θέλω να ψάξω, δηλαδή είμαι στον δρόμο και οι σταθμοί δεν πιάνουν, δηλαδή... Είναι digital radio, είναι σπάνιο να μην πιάνει. Είναι ψηφιακό.
μέσα από την κεραία και το comfort τηλέφωνο που έχει πιάνει σίγουρα. Okay. Αλλά περιμένω να δω κάτι. Σκάν. Ναι, σου βγάζει εδώ την επιλογή. Αυτό όχι, δεν θα το πατάς εδώ γιατί θα σου βγάζει λογικά, θα σου αλλάζει συνεχώς συχνότητα. Μέσα. Το Bluetooth είναι να συνδέω οι συσκευές. Ναι. Να ακούς μουσική. Ναι. Να ακούς μουσική. Okay. FMW, βλέπεις, Ναι. σου έχει επιλογές και διαδικτυακό ραδιόφωνο, γιατί έχει ίντερνετ το αυτοκίνητο. Δηλαδή συνδέομαι με το Wi-Fi του αυτοκινήτου. Μπράβο. Μάλιστα. FM, πατώντας την επιλογή εδώ FM, βλέπεις σου βγάζει τον κέρσορα. Μάλιστα. Το χειροκίνητο. Ναι, κατάλαβα. Ωραία. Και παίζεις είτε με βελάκι είτε με το δάχτυλο τραβάς την επιλογή. Ναι, το βελάκι βοηθάει για να είσαι πιο ακριβής. Ναι. Για να μην το χάνει με το... Και εδώ είναι η φωνή. Φωνή, έχεις καταρχήν εδώ ήχους. Okay. Από εδώ παίζει επίσης με τα βελάκια, είναι touch όλο το control, οπότε θέλει λίγο προσαρμογή. Όχι, καλύτερα από εδώ πέρα, με βολεύει καλύτερα. Ωραία. Άρα πάμε τώρα εδώ πέρα. Πάμε πλοήγηση, αναζήτηση. Δεν έχει φωνητικό. Έχει απ' όλα έχει. Έχει και φωνητικό. Έχει απ' όλα έχει. Μάλιστα. Χάρτης. Έχει. Και στα ελληνικά είναι. Ναι. Εντάξει, έχει πολλά. Πάνω στο κομμάτι των προορισμών μπορείς να βάλεις, να αποθηκεύσεις προορισμούς για να μην το πληκτρολογεί συνέχεια. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Αγαπημένα, τελική προορισμοί. Εντάξει, αυτό είναι που θα τα αποθηκεύσεις. Η φωνητική που αυτά είναι τα POIs. Δηλαδή η σημεία που θέλεις να σου εμφανίζει. Αεροπλάνα, parking, μπράβο. Βενζίνηδες. Του navigation είναι αυτά, έτσι, στο GPS. Ναι. Έχει εδώ, λογικά θα παίξει. Να το. Πειραιά. Πειραιάς Α. Φύγαμε. Ωραίος. Μάλιστα. Το έβγαλε. Σε πετάξει στο λιμάνι. Να ησυχάσουμε. Λοιπόν. Έχει καλό μενού. Έχει καλό. Πολύ καλό. Τώρα το πατάω να το βάλω στο πάρκινγκ. Γιατί? Στο πάρκινγκ καλά είσαι. Λοιπόν. Να χώνεσαι. Λοιπόν. Σβήνει και το... Όχι, έχω, έτσι. Τι? Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε εδώ στο όχημα τώρα. Όχημα με κίνηση, αυτό που λέγαμε. Αυτό είναι οι καταναλώσεις. Κατάσταση. Φύγαμε και από εδώ πέρα. Φόρτιση. Εδώ πέρα βλέπεις που είσαι, ότι έχεις φορτώσει μέχρι το 80%. Το 80% στο έβαλα εγώ, που είναι ουσιαστικά το εργοστασιακό μέγιστο που πρέπει να το φορτίζεις. 100% θα το φορτίζετε μόνο όταν επίκειται να κάνετε ταξίδι. Ναι. Δεν φορτίζεις και φεύγεις. Να ξέρετε ότι μέχρι το 70-80% η διάρκεια που θα κάνει να φορτίσει από το 80 μέχρι το 100 μπορεί να είναι υπερδιπλάσια από ό,τι έχει κάνει μέχρι το 80. Σωστό. Γιατί πουσάρει περισσότερο την μπαταρία και την καταπονεί περισσότερο. Οπότε αν η χρήση σας είναι σε ρουτίνα καθημερινή ή οτιδήποτε είναι, 515 χιλιόμετρα σου λέει. Αυτό το 515 με την καθημερινότητα θα δεις ότι δεν θα σου αλλάζει εύκολα. Γιατί όταν τα αμάξι κάνει ανάκτηση και όταν το οδηγείς σε κλειστές διαδρομές, το 515 μπορεί να είναι εκεί το 500 μόνιμα για μια μέρα, ας πούμε. Και να κάνεις χιλιόμετρα, αλλά να μην σου πέφτει η αυτονομία. Γιατί ταυτόχρονα θα κάνει recuperation το αυτοκίνητο. Εδώ πέρα τώρα είναι Android, Auto και τα λοιπά. Ναι, αυτό το κάνει wireless. Hotspot, δηλαδή το παίρνεις, ναι. Το Android τότε το κάνει, συνδέσει το κινητό με το Bluetooth και το διαβάζει. Χρήστες προσθήκη. Ναι, αυτό είναι ενδιαφέρον, αυτό είναι ωραίο να το κάνεις. Να γίνετε βασικός χρήστης του αυτοκινήτου και μέσω θα κατεβάσετε και μια εφαρμογή, τη WeConnect ID. Την έχω κατεβάσει. Ωραία. Περιμένει απλά το σκάνερ του αυτοκινήτου. Μπράβο. Ωραία. Θα κάνεις ένα λογαριασμό Volkswagen ID, ένα email και ένα κωδικό. Ωραία. Θα δημιουργήσεις ουσιαστικά ένα connect με το κινητό μέσω της εφαρμογής και σου έχει κάποιες πληροφορίες του αυτοκινήτου. Για πόσο μπαταρία έχει μέσα, πόσα χιλιόμετρα. Σου έχει διάφορες πληροφορίες. Δεν έχει πάρα πολλά ακόμα, δεν έχουν φορτώσει πάρα πολλά πάνω. Αλλά είναι ενδιαφέρον να γίνεις βασικός χρήστης για να το χρησιμοποιείς.
Εδώ ο ήχος, περιμένει λίγο να τα βάλουμε, αλλά είναι εδώ το... Τα equalizer είναι αυτά. Το equalizer. Θα το φτιάξεις, ναι. Εντάξει, θα βάλεις μια ωραία μουσικούλα να παίζει. Τα φώτα... Αυτός είναι εσωτερικός τι φωτισμός. θέλω να έχει μέσα, έτσι. Εσωτερικός φωτισμός. Πάτησε μου λίγο το φρενάκι, απλά, μπράβο, να ενεργοποιηθεί λίγο. Αυτό είναι το ambient, το εσωτερικό. Καλό είναι να το κάνετε απογευματάκι ή βράδυ για να βλέπεις το φωτισμό της καμπίνας. Αυτό παίρνει τα χρώματα μόνο, έτσι. Ναι. Φωτεινότητα. Το ύψος. Ναι. Όπα. Και το individual το φτιάχνεις μόνος σου. Μπορείς να ρυθμίσεις, έχει παραμέτρους και έχει και πάνω άλλο φως, κάτω άλλο φως. Έχει διάφορα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε βοήθεια. Κλιματισμός εν στάση. Λοιπόν. Αυτό είναι το μενού του αυτοκινήτου με το βιβλίο οδηγιών. Γεια σου, αυτό ήθελα. Οκ, δηλαδή εδώ πέρα είναι το... Οδηγίες χρήσης. Οδηγίες χρήσης, μπράβο, Λοιπόν, κλιματισμός εν στάση. Άκουσα ότι την ώρα λέει που φορτίζεις, είναι καλό λέει να βάλεις τον κλιματισμό να δουλεύει όταν λέει είσαι στον δρόμο, να έχεις τα θερμαινόμενα, δηλαδή... Εντάξει, για αυτονομία. Όλα είναι individual, ο καθένας τι τον εξυπηρετεί. Αυτό που κάνει αυτό τώρα εδώ είναι, αν θέλετε, να κάνετε ένα ημερολόγιο, το οποίο το αυτοκίνητο από μόνο του θα δημιουργεί, θα ανάβει τον κλιματισμό. Για παράδειγμα, το πρωί πριν μπεις στο αυτοκίνητο να έχεις μια θερμοκρασία στην καμπίνα 22 βαθμούς. Από το να έχει 5. Ναι. Αυτό. Κατάλαβες. Βάζεις το μενού, υπάρχει χρόνος αναχώρησης. Εντάξει. Εδώ αναχώρηση που λέει, μπορείς να το ρυθμίσεις βάσει ημερολογίου. Αυτό πρέπει να το κάνω από εδώ πέρα, όχι από το κινητό. Από εδώ. Ναι. Το φτιάχνεις και το αυτοκίνητο ουσιαστικά, εφόσον δεν είναι απαραίτητο να είναι στη φόρτιση, ναι. το κάνει μόνο του. Αυτό. Κλιματισμός εν στάση. Ναι. Λοιπόν, το setup είναι ένα μενού με αλλάζεις γλώσσες. Σύστημα υποβοήθησης. Αυτά είναι τα συστήματα υποβοήθησης που έχει το αυτοκίνητο. Αυτό θα μου τα δείξω τώρα. Λοιπόν. Lane assist, το λωρίδες. Δεν πάω τώρα πουθενά, εγώ απλά βλέπω, δηλαδή αυτά είναι κινήσει, έτσι. Όλα είναι ενεργοποιημένα. Οι γαλάζιες επιφάνειες τις πατάς και σου βγάζει τι σημαίνει το καθένα. Το lane assist είναι το διατήρησης λωρίδας. Ναι. Ενεργοποιείται από τα 60 χιλιόμετρα και πάνω. Πριν τα 60 δηλαδή δεν έχεις lane assist. Όταν το αυτοκίνητο διαβάζει τις λωρίδες, θα σου ανάβει και μία πράσινη λωρίδα μπροστά και θα νιώθετε ότι όταν πας να φύγεις από τη λωρίδα